Καλώς ήρθατε στην Ελλάδα, μάγκες. Στη χώρα που πάει κατά διαόλου μόνο και μόνο επειδή δεν ξέρουμε ποιο να πάμε στη Eurovision. Το που πάμε ως χώρα φαίνεται από το γεγονός ότι πολλοί από εσάς θέλετε να στείλουμε το φέρτο στη Eurovision. Και μην ακούσω άμα βγει πρώτος τι θα πεις, άμα βγει τριάδα τι θα λες μετά. Γιατί το μόνο που θα αλλάξει είναι ότι θα κρίνω και τις υπόλοιπες χώρες για το που πάνε ως χώρες αφού ψηφίσαν εμάς. Δεν γίνεται να υπάρχει ο Γκουτζομπνίκη προσωπικά και πριν ακούσω το τραγούδι του, αυτός θεωρούσε ότι έπρεπε να πάει γιατί ξέρεις ότι at least θα υπάρχει φωνή. Εν τέλει υπάρχει και τραγούδι, αλλά εμείς πρέπει να γίνουμε ρεζίλοι. Δεν μπορούμε να πάμε κάπου και να μην γίνουμε ρεζίλοι. Έχεις κάνει και χειρότερα, έχεις. Οι 20άριδες τώρα είναι οι παλιοί 40άριδες. Άμα τους δείτε κλαίνε όλοι στο TikTok και λένε «Πού πάμε σαν χώρα ρε, πού πάμε σαν κοινωνία, αυτούς τους στέλνουμε στη Eurovision, πώς γίνεται, γιατί να μην πάει ο Good Job Nicky που κάνει weekend τραγούδια με Tory Lanez beat και είναι full mainstream αυτός ο ήχος και γι' αυτό μου αρέσει και δεν θέλω να πάει κάποιος άλλος και ο Ακίλας κάνει full χάλια μουσική, γιατί να πάει ο Ακίλας που είναι gay και γαμάει άντρες, δεν θέλω να πάει ο Ακίλας, είναι χάλια ο Ακίλας». Και δεν λέω ότι το τραγούδι του Ακίλα είναι καλό, γιατί μου αρέσει. Αλλά πρέπει κάποια στιγμή ο κόσμος να μπορεί να πάρει και κάτι καινούριο. Να μην είναι συνέχεια «Αλλά όχι, δεν θέλω να βγαίνει κάτι καινούριο, δεν μου αρέσει αυτό, δεν θέλω να είναι καινούριο, θέλω να είμαστε στο 2013». Όπως ο Τούτζεϊ που όποτε βγαίνει κάποιος καινούριος ή κάποιο είδος μουσικής καινούριο κλαίει και λέει «Αυτό δεν είναι rap ρε μαλάκα, ξέρετε τι είναι rap, πηγαίνετε ακούστε λίγο Eminem να μάθετε λίγο rap ρε». Δεν λέω ότι να τα αγκαλιάζουμε όλα τα πράγματα που βγαίνουν. Π.χ. ο Κάρτι είναι από τους χειρότερους artists αυτής της εποχής. Η μουσική που βγάζει είναι σκατά και ο κόσμος λέει «Μαλάκα είναι καινούριος ήχος, αυτό δεν το καταλαβαίνεις». Ο τύπος απλά ουρλιάζει σε ένα μικρόφωνο, μπορεί να χέζει εκείνη τη στιγμή και εμείς λέμε αυτό είναι μια νέα μορφή τέχνης. Τα πάντα μπορεί να είναι τέχνη, αλλά κάποια πράγματα δεν μπορούμε απλά να τα λέμε καλά επειδή τα κάνει κάποιος συγκεκριμένος άνθρωπος. Εκείνος είναι ότι επιλέγει κάνει, αλλά εντάξει, μετά από ένα σημείο είναι και λίγο cope. Δηλαδή να λες ότι το pop out, ας πούμε, είναι καλό τραγούδι. Τέλος πάντων, μακρηγορούμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν το point της Eurovision είναι να στέλνουμε άτομα που εκπροσωπούν τη χώρα σε θέμα μουσικής κουλτούρας, αλλά θεωρώ ότι θα έπρεπε να είναι κάπως έτσι. Εφόσον πάει, ας πούμε, η Ελλάδα στη Eurovision, θα έπρεπε να έχει έτοιμο ένα τραγούδι που εκπροσωπεί την ελληνική κουλτούρα και όχι να είναι ένας ήχος ο οποίος είναι μεξικάνικος με μπουζούκι μαζί. Και το μόνο που έχει ελληνικά μέσα ρε. Καταλαβαίνει κανένας για ποιο λόγο αυτή η τύπισσα λέει kicking my ass in the sofa. Δεν ξέρω, ισπανικούς όρους και ισπανικές λέξεις. Δεν θεωρώ ότι θα ήταν σωστό για ένα τραγούδι που εκπροσωπεί την Ελλάδα. Τώρα κάποιοι γκέι άνθρωποι αποφασίσαν ότι αυτό πρέπει να το κάνουν. Και όταν λέω γκέι εννοώ... Δεν εννοώ γκέι προφανώς, δηλαδή το λέω σαν βρισιά. Πώς θα πω το κάνει. Και ακούστε με τώρα γιατί θα το σώσω, έτσι. Αυτό το βίντεο είναι κωμικό και κάνω πλάκα τώρα. Δεν θέλω να πάτε να γράφετε στο Pagman ότι θέλετε να το σκοτώσετε. Γιατί ο Pagman, ο προηγούμενος τύπος που σχολιάσαμε στο προηγούμενο βίντεο, είπε ότι τον κράζουμε επειδή είναι γκέι. Και έχω να πω ότι δεν σε έκραξε κανένας ποτέ επειδή είσαι γκέι. Ποτέ δεν θα το έκανα αυτό άμα ήσουν απλά γκέι. Δεν θα σε έβλεπα καν άμα ήσουν απλά γκέι. Αλλά επειδή είσαι γκέι άτομο που φοράει φούστες και κρατάει σταυρούς για να χλεβάσει τη θρησκεία, σε παρατήρησα. Οπότε έπρεπε κάτι να γίνει γι' αυτό. Αλλά δυστυχώς είμαστε στην εποχή που μόνο οι αριστεροί straight και οι αριστεροί γκέι μπορούν να κάνουν cancel. Οπότε δυστυχώς δεν μπορείς να φας cancel. Τέλος πάντων, πάμε στους υπόλοιπους γκέι ανθρώπους αυτής της γενιάς με τον νούμερο 1 γκέι, τον Ακίλα. Ο οποίος. Πάμε λίγο ένα χειροκρότημα για τον Ακίλα, ο οποίος είναι με 40% αυτή τη στιγμή ψήφους για να μπει να εκπροσωπήσει την Ελλάδα στη Eurovision. Όλοι οι κλαψιάριδες έχουν κλάψει πάρα πολύ και λένε γιατί να στείλουμε τον Ακίλα και εγώ δεν μπορώ με τον Ακίλα. Τους βάλαμε την πιπίλα στο στόμα, σταματήσαν να κλαίνε και τώρα θα υποστούν τον Ακίλα στη Eurovision. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα top 4 τραγούδια για την Ελλάδα. Φερτό μου, φερτό.
Καταλαβαίνετε τώρα, δηλαδή, ποιο από αυτά τα τραγούδια εκπροσωπεί την Ελλάδα σε θέμα ήχου? Δεν μιλάνε καν ελληνικά ρε μαλάκα. Που είναι το πιο brainrot όντως τραγούδι. Και άμα δεν πιστεύετε ότι είναι brainrot μαλάκα, πρέπει να δείτε κάτι μάγκες. Όταν η μάνα σου παίρνει το κινητό σου όταν βλέπεις Billie Eilish edits. When your mom takes your phone and you're watching Billie Eilish edits. Φέρτο means give it to me. Φέρτο. Εκεί καταλαβαίνεις που πάμε σαν χώρα. Όταν βλέπεις Billie Eilish edits και η μάνα σου παίρνει το κινητό σου. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα, ας πούμε το Χάνω με τις Μαρσό είναι κάτι που έχουμε ξανακούσει σε ήχο. Και μετά έχουμε αυτόν εδώ το τυπά, ο οποίος έχει το καλύτερο τραγούδι αντικειμενικά, αλλά δεν είναι για Ελλάδα ρε μπρο. Δεν μπορείς να εκπροσωπήσεις την Ελλάδα με αυτό, θεωρώ. Δεν θέλω να ακούγω με 40 χρονών. Άμα ήταν στο 2013 αυτό το τραγούδι θα είχε γίνει της πουτάνας. Πήγαινε στο Βαλέντι Σόβολε. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι τότε ήταν η καλή μουσική. Η πολύ καλή. Δηλαδή αυτό το τραγούδι είναι καλό. Αλλά ούτε για Ελλάδα είναι, ούτε για Eurovision θεωρώ πλέον. Δηλαδή η Eurovision πλέον είναι κάτι τελείως μόνο experimental, bro. Αλλά το θέμα είναι ότι το experimental πλέον είναι μαλάκα, έχει καταντήσει αηδία. Δεν μπορείς να το ακούσεις καν τόσο μουσικά. Γιατί ας πούμε αυτό του Ακύλα είναι τύπου experimental με beat switch. Ρε μαλάκα, τι με βγάζει συνέχεια εδώ γάμο, τι μα... Ναι, μα αυτό λέω ρε μπρο, σκέψου δηλαδή να είναι τόσα πολλά τραγούδια που είναι experimental μέσα σε ένα show. Δεν είναι experimental, είναι TikTok τραγούδια ρε μαλάκα. Είναι και λίγο experimental ρε μαλάκα. Ρε μπρο, είναι experimental γιατί είναι τύπου... έχει τα beat switch και δεν είναι το συνηθισμένο beat που ακούς σε τραγούδια. Μέχρι να τα φτάσω. Θέλω ένα στέμα και ένα θρόνο να κάτσω. Ένα μπλοκ επιταγών και τσέξε όλους να γράψω. Φέρε μου ένα ποτό που θέλω να ξεριψάσω. Φέρ τα όλα, πάλι δεν θα χορτάσω. Αντικειμενικά είναι το μόνο vibe τραγούδι που όντως μπορεί να ξεσηκώσει κόσμο μέσα στη Eurovision. Να κάνει δηλαδή. Να κάνει, ναι, είναι brainrot, αλλά θα κάνει χαμό, ρε μπρο. Αυτό θέλουν, ρε μαλάκα, στη Eurovision. Ποιος είναι το κοινό του Eurovision, ρε μαλάκα? Βλέπει κανένας Eurovision, όντως? Μόνο 40 και 2 χρονών παιδιά, ρε μαλάκα. Είναι το ίδιο κοινό που βλέπει Φόρμουλα 1, ρε μαλάκα. Βλέπεις Φόρμουλα 1? Ούτε εγώ. Κατάλαβες? Κοίτα αυτούς εδώ. Κοίτα πως κοιτάνε, μπρο. Είναι δύσκολη η παρουσίαση για την Eurovision, έχει ταλαιπωρία πολύ. Συγγνώμη, τι λέγεται το τραγούδι? Τι λέει? Ναι. Έλα ρε Χριστό. Τα κόνεται ρε μαλάκα, το ανάκουσε τι λέει ο άλλος. Έλα ρε Χριστό τώρα που καταλάβεις τι λέει. Πλάκα μας κάνεις. Με το μπουσταράρα που έλα ρε Χριστό τώρα. Τι λέω στη μάνα μου να μου δώσει 20 ευρώ επειδή είμαι άνεργος. Στερηθήκαμε παλιά. Νιώθω πως θα καταφέρω να προσφέρω. Μη μας λείψει κάτι ξανά. Θες με μαμά, αγοράζω να κλείσω κενά. Θα σου πάρω και σένα πολλά. Σπίτια, αμάξια και εξοχικά. Απλά δώσε μου 20 ευρώ ρε μανά. 20 ευρώ, εντάξει, μπορεί να είμαι άνεργος αλλά θα τα καταφέρω ρε. Βέβαια, αν κερδίσω. Και μετά είναι τύπου φέρτο. Φέρτο 20 άρικο ρε. Οπότε Τι είναι κάνει η μουσική πλέον? Μπορείς να μου πεις τι είναι η μουσική? Όταν κάποιος μπαίνει στο Eurovision και απλά λέει να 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 να. Τι είναι αυτό ρε μπρο? Αυτό είναι μουσική? Κάτσε, είναι δεύτερο αυτό. Δηλαδή ποιο είναι πρώτο? Όταν η γκοθοφασέα στο θυσίο σου ζητάει λίγο ακόμα πρεζόκρασο ρε και καταφέρει να μπαίνει Eurovision, bro. Τέλος πάντων, μάγκες, καταλάβατε πάνω κάτω τι γίνεται με τη Eurovision φέτος και πού πάει η χώρα μας. Εμένα προσωπικά δεν μου άρεσε ποτέ η Eurovision. Έβλεπα νομίζω κάποια στιγμή, μία φορά είδα. Και ήθελα να νικήσει η Φουρέιρα η γυναίκα μου, αλλά έχασα από εκείνη την τύψα που έκανε το Κοτόπουλο σε ένα τραγούδι. Το έχεις δει αυτό? Ήταν μια τύψα που έκανε κάτι ήχους κότας. Που έκανε κάτι. Κάτι τέτοια, μπρο. Και νίκησε. Τέλος πάντων, νίκησε αυτή τη Φουρέιρα.
Και ξενέρωσα. Από τότε δεν έχω ξαναδεί Eurovision. Πείτε μου στα comments άμα εσείς βλέπετε Eurovision και άμα γουστάρετε τη Φουρέιρα. Ή άμα δεν ξέρω τι κάνετε. Εγώ είμαι καλά πάντως. Όποιος θέλει να κάνει member μπορεί να κάνει. Το επιτρέπω. Δεν θα πω να μην το κάνετε, έτσι. Ευχαριστώ τους members. Οι members θα τους βάλω κάπου εδώ πέρα. Και αυτά νομίζω.